Η Βυζαντινή Αυτοκρατορία διατήρησε και ανανέωσε τον κλασικό πολιτισμό στο δύσκολο περιβάλλον του Μεσαίωνα. Ένας από τους τομείς όπου το Βυζάντιο υπερείχε έναντι των άλλων χριστιανικών κρατών ήταν η παιδεία. Οι κάτοικοι της Αυτοκρατορίας είχαν υψηλό για την εποχή εκείνη μορφωτικό επίπεδο. Το εκπαιδευτικό σύστημα ελεγχόταν είτε από τα μοναστήρια είτε από την κοσμική εξουσία. Η δε μορφωτική βάση των μαθητών ήταν από τη μία τα ιερά κείμενα, η βίβλος, το ψαλτήρι, η βίη των Αγίων, και από την άλλη η αρχαιοελληνική γραμματεία, με τον Όμηρο και τον Έσωπο να αποτελούν τη βάση της διδασκαλίας. Οι Βυζαντίνοι ιστορικοί μας παραδίδουν ένα ασυνείδητο περιστατικό που δείχνει το επίπεδο αρχαιομάθειας των Βυζαντινών. Τον 11ο αιώνα, ο αυτοκράτορας Κωνσταντίνος ο Ένατος ο Μονομάχος είχε για ερωμένη την πατρική Ασκλήρενα, μια πολύ εντυπωσιακή γυναίκα. Ο λαός δεν τη συμπαθούσε γιατί φοβόταν πως για χάρη της ο Κωνσταντίνος θα χώριζε και θα έδιωχνε τη σύζυγό του, τη δημοφιλή αυτοκράτηρα Ζωή. Όλοι όμως τη θαύμαζαν για την ομορφιά της. Μια μέρα η Σκλήρενα βγήκε στην αγορά της Κωνσταντινούπολης και όπως κάθε φορά όλα τα βλέμματα έπεσαν πάνω της. Ένας από τους εργάτες της αγοράς της φώναξε «Ου νέμεσης, σε ελεύθερη απόδοση χαλάλι σου». Ο τολμηρός Βυζαντινός δηλαδή απήγγειλε την αντίδραση των γερόντων της Τρίας όταν είδαν την ωραία Ελένη. Και τώρα που κέρδισα την προσοχή σας, πάμε παρακάτω. Κορυφή της βυζαντινής εκπαίδευσης, όπου διδασκόταν όλη η σοφία της εποχής, ήταν το πανδιδακτήριο. Στο Βυζάντιο, η ανακτορική γραφειοκρατία και οι δημόσιες υπηρεσίες δεν στελεχώνονταν από κληρικούς, όπως στη Δύση, αλλά από λαϊκούς. Συνεπώς, υπήρχε ανάγκη για πολύ μορφωμένους αξιωματούχους που θα κινούσαν την πολύπλοκη κρατική μηχανή. Το έτος 425 λοιπόν, επί Θεοδοσίου του Β, ιδρύθηκε το Πανδιδακτήριο της Κωνσταντινούπολης. Ήταν ένα ίδρυμα πολύ δραστήριο, που γρήγορα επισκίασε σχολές άλλων πόλεων, όπως η Ακαδημία των Αθηνών και η Νομική Σχολή της Βηρητού. Είχε 31 έδρες, 16 ελληνικές και 15 λατινικές, με αντικείμενο την ρητορική, τη φιλοσοφία, το δίκαιο, τα μαθηματικά, την αστρονομία και την ιατρική. Με το πέρασμα των αιώνων, τα λατινικά έπεσαν σε αχρηστία και εν τέλει καταργήθηκαν. Παρατηρήστε πως δεν υπήρχε θεολογικό μάθημα. Το Πανδιδακτήριο ήταν ένα καθαρά κοσμικό ίδρυμα, αφού την θρησκευτική κατάρτιση προσέφεραν πατριαρχικές σχολές, οι οποίες με τη σειρά τους εξέθρεψαν λογίους με σημαντικό φιλολογικό έργο. Με το κλείσιμο της Παγανιστικής Ακαδημίας των Αθηνών το 529 και την κατάκτηση της ελληνιστικής Μέσης Ανατολής από τους Άραβες τον 7ο αιώνα, το Πανδιδακτήριο έμεινε ο μοναδικός φορέας της ελληνικής διανοητικής παράδοσης. Το Πανδιδακτήριο λειτουργήσε με διαλύματα καθ' όλη τη διάρκεια της βυζαντινής ιστορίας. Επί Ισαύρων περιέπεσε σε κρίση λόγω διωγμών εικονοφίλων καθηγητών και φοιτητών. Οι Βυζαντινοί σκοτεινοί χρόνοι, όπως ονομάστηκαν, έληξαν τον 9ο αιώνα, όταν επί Μιχαήλ του Τρίτου το Πανδιδακτήριο μεταφέρθηκε στο ανάκτορο της Μαγνάβρας, όπου ξανά άρχισε τη λειτουργία του. Σε αυτό δίδαξαν κορυφαίοι λόγοι, όπως ο Λέων ο Μαθηματικός και ο Πατριάρχης Φώτιος. Υπό την προστασία των Μακεδόνων αυτοκρατόρων, το Πανδιδακτήριο ήταν ο πυρήνας του ανθρωπιστικού πνεύματος και τάσεων όπως ο εγκυκλοπαιδισμός. Η φοίτηση έγινε δωρεάν. Στα μέσα του 11ου αιώνα, επί Κωνσταντίνου IX του Μονομάχου, έγινε νέα αναδιοργάνωσή του, με διαίρεση σε δύο σχολές, μία νομική, το διδασκαλίον των νόμων υπό τον μετέπειτα Πατριάρχη Ξυφλίνο, και μία φιλοσοφική, το γυμνάσιον υπό τον ύπατο των φιλοσόφων Μιχαήλ Ψελό. Το 1204 η βασιλεύουσα έπεσε στα χέρια των σταυροφόρων. Τα επόμενα χρόνια, στη ρημαγμένη και φτωχή πολιτεία, δεν λειτουργήσε κανένα μεγάλο εκπαιδευτήριο. Η αυτοκρατορία της Νικαίας ανέλαβε τη συνέχιση της εκπαιδευτικής παράδοσης, ιδρύοντας σχολές σε όλη τη Δυτική Μικρά Ασία. Όταν έγινε η ανάκτηση της πόλης το 1261, το Πανδιδακτήριο επανειδρύθηκε, αυτή τη φορά όμως υπό εκκλησιαστικό έλεγχο. Υπό τους επιστήμονες και συγγραφείς Ακροπολίτη και Παχημέρη, έζησε την τελευταία του αναλαμπή. Το Πανδιδακτήριο μαράζωσε μαζί με την αυτοκρατορία και έζησε το 1353. Η Δύση άρχισε να ιδρύει ανώτερες σχολές μετά τον 11ο αιώνα. Τα δυτικά πανεπιστήμια προήλθαν από την ανάπτυξη σχολών, μοναστηρίων ή καθεδρικών ναών, ελέγχονταν από την Εκκλησία και οργανώνονταν με την μορφή συλλόγου διδασκομένων και διδασκόντων.
Αυτή η διαφορά οργάνωσης έχει κάνει πολλούς να μην θεωρήσουν το πανδιδακτήριο ως αληθινό πανεπιστήμιο. Αλλά βέβαια, το νόημα της ανώτατης εκπαίδευσης είναι η μάθηση και το πνευματικό επίπεδο, όχι η μέθοδος εσωτερικής διοίκησης. Ακόμη, η ίδια η ευρωπαϊκή λέξη για το πανεπιστήμιο, universitas, αποτελεί λατινική απόδοση του βυζαντινού όρου οικουμενικών διδασκαλίων, όπως ονομάστηκε το πανδιδακτήριο τον 8ο αιώνα. Μετά την άλωση, εκατοντάδες μορφωμένοι Βυζαντινοί κατέφυγαν στην Ευρώπη και με τη δική τους διδασκαλία και τα συγγράμματα που διέσωσαν υπήρξαν καταλύτης για την εδραίωση της αναγέννησης. Δυστυχώς, τόσο η αναγεννησιακή όσο και η μετέπειτα διαφωτιστική Ευρώπη έριξαν το Βυζάντιο στο πύρτο εξώτερο της ιστοριογραφίας, υπό τη γενικευτική άποψη ότι ο Μεσαίωνας, δυτικός και ανατολικός, ήταν εποχή αποκλειστικά οπισθοδρόμησης και σκότους. Χάρη όμως στο δραστήριο βυζαντινό πνεύμα και την ακούραστη συντήρηση της αρχαίας κληρονομιάς, μπορούμε σήμερα να μιλάμε για ευρωπαϊκό πολιτισμό. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε like και εγγραφή στο κανάλι μας και επισκεφτείτε την ιστοσελίδα μας kognoskoteam.gr για περισσότερη ελληνική ιστορία.